Η ζωή και το έργο της Μαλάλα Ιουσαφζάι. Η Μαλάλα Ιουσαφζάι γεννήθηκε το 1997 στο Πακιστάν. Όταν ήταν μικρή, οι Ταλιμπάν απαγόρευσαν στα κορίτσια να πηγαίνουν σχολείο. Η Μαλάλα έγραφε στο blog της μόλις 11 ετών για το δικαίωμα των κοριτσιών στην εκπαίδευση. Η Μαλάλα δέχτηκε επίθεση από τους Ταλιμπάν καθώς επέστρεφε σπίτι της με το σχολικό. Η Μαλάλα νοσηλεύτηκε στο νοσοκομείο της Αγγλίας, όπου και έγινε καλά. Η Μαλάλα σε ηλικία 17 ετών κέρδισε το βραβείο Νόμπελ Ειρήνης. Η Μαλάλα έγινε συγγραφέας και μίλησε για τη ζωή της στο Πακιστάν σε όλον τον κόσμο. Η Μαλάλα παντρευτήκε και ζει στην Αγγλία. Σήμερα είναι 26 ετών και συνεχίζει να αγωνίζεται για το δικαίωμα στην εκπαίδευση.